Η προηγουμένως ανενεργή υπερμεγέθης μαύρη τρύπα, στο κέντρο ενός γαλαξία, που βρίσκεται περίπου 300 εκατομμύρια έτη φωτός, μακριά από τη Γη, παρατηρήθηκε να εκρήγνεται με τις μεγαλύτερες και πιο ισχυρές εκπομπές ακτίνων X, που έχουν καταγραφεί ποτέ από έναν τέτοιο κοσμικό γίγαντα. Αυτή η ενεργή φάση σηματοδοτεί την αρχή της διαδικασίας κατανάλωσης ύλης από τη μαύρη τρύπα και την εκδήλωση βραχυχρόνιων φαινομένων που ονομάζονται κβαντικές εκρήξεις. Η μαύρη τρύπα, η οποία παρέμεινε σιωπηλή για δεκαετίες, είναι υπεύθυνη για μια περιοχή στο κέντρο του γαλαξία της, γνωστή ως ενεργός γαλαξιακός πυρήνας ή AGN. Η ομάδα την έχει ονομάσει ANSKY. Η αφύπνιση του ANSKY ανιχνεύθηκε για πρώτη φορά στα τέλη του 2019, προειδοποιώντας τους αστρονόμους, οι οποίοι παρακολούθησαν την εκδήλωσή του με το διαστημικό τηλεσκόπιο X-Ray Swift της NASA. Μέχρι τον Φεβρουάριο του 2024, οι αστρονόμοι είχαν αρχίσει να παρατηρούν τη μαύρη τρύπα που τροφοδοτεί τον ANSKY να εκρήγνεται με φλόγες σε σχετικά τακτά χρονικά διαστήματα. Αυτό προσέφερε μια μοναδική ευκαιρία. Έγινε εφικτό να παρακολουθήσουμε σε πραγματικό χρόνο μια υπερμεγέθη μαύρη τρύπα που καταναλώνει ύλη και εκρήγνεται. Οι παρατηρήσεις κβαντικών εκρήξεων της ομάδας πραγματοποιήθηκαν με τη βοήθεια της διαστημικής αποστολής XMM Newton της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας, των αποστολών NICE και Chandra της NASA, καθώς και αρχείων δεδομένων από το Aero Sita. Η ομάδα παραμένει προβληματισμένη σχετικά με την αιτία των εκρήξεων του ANSKY. Οι κβαντικές εκρήξεις έχουν προηγουμένως συνδεθεί με υπερμεγέθεις μαύρες τρύπες που εχμαλωτίζουν αστέρια, τα διαλύουν και καταναλώνουν τα υπολείμματα. Ωστόσο, αυτή η αστρική καταστροφή φαίνεται να μην συμβαίνει στην περίπτωση του ANSKY.